Λοιπόν, θα δούμε το βίντεο που... Two girls, one cup. Τόσα αντιδράσεις είναι στο ίντερνετ και να τραβήξουμε και τη δικιά μας. Πρώτη φορά το βλέπουμε. Ψάχνουμε τόση ώρα να το βρούμε βασικά. Πάμε. Έχετε το δείτε πάμε. Τι είναι αυτό? Όχι ρε μαλάκα! Μαλάκα! Μαλάκα τι κάνεις! Κόντο τι βλέπεις! Λέτα! Κοίτα και σκοτώ, κοίτα και σκοτώ.